Ναι. Τώρα, μιλάμε για την Κύπρο μας και με τους Κύπριους υπουργούς. Απευθύνεσαι στον κύριο Μουσούτα και στον κύριο Θεμιστοκλέους. Ο Στέλιος ο Καζαντζίδης. Και τι θέλει να τους πει, να ακούσω. Οι Κύπροι πολιτικοί έχουν σχέση με τους Έλληνες πολιτικούς. Για να πάρω απάντηση να πω όχι, δεν ξέρω, αλλά όχι, λέγε. Γιατί εδώ η πολιτική μας... Ας τους εδώ, πάμε στους δικούς μας. Αφήσουμε. Ναι. Να τους αφήσουμε. Τι να πω, ξέρω εγώ, αν υπάρχουν κάποιοι πολιτικοί που μπορούν να βοηθήσουν σε αυτό μου το αίτημα, σε αυτό μου το ανθρώπινο αίτημα, ότι τους παρακαλούσα, θέλει... ναι. Να κάνω αγορά εγώ ένα σκάφος από την Κύπρο, από την Ελλάδα, να το πάω εκεί. Δεν ξέρω πώς θα το κανονίσω αυτό. Θα ρωτήσουμε, θα μάθουμε τις υπηρεσίες πώς γίνεται η δουλειά. Να του βάλω μια σημαία κυπριακή, γιατί αφού θα ζω στην Κύπρο, και να το αράξω κάπου σε κάποιο λιμάνι, και εκεί να ξέρει ο Κοσμάκης ότι κάποιες μέρες τη βδομάδα θα μπορεί να έρχεται να πηγαίνει στο ψάρεμα, όσοι αγαπούν το ψάρεμα, να ανοιγόμαστε έτσι μέσα βαθιά και εκεί να βάζουμε τη μουσικίτσα πάντα με τραγούδια μου και να τρώμε ένα φαγάκι το μεσημέρι ανθρώπινο και το βράδυ να γυρίζουν να πηγαίνουν στα σπιτάκια τους ευχαριστημένοι, δυσαρεστημένοι, δεν ξέρω. Γιατί μαθαίνω ότι τα ψάρια της Κύπρου είναι λίγα και δεν ξέρω γιατί. Δεν μπόρεσε κανείς να μου το αιτιολογήσει. Όταν πάει ο Στέλιος εκεί θα μαζευτούμε. Για να δούμε. Για να δούμε. Θα μαζευτούμε περισσότερο, Στέλιο. Για να δούμε. Εσύ πιστεύεις, Γιάννα, ότι μπορεί, ας πούμε, ότι μπορεί να δοθεί γίνει μια λύση σε αυτό μου το και το για αυτή την άδεια που θέλεις. Ναι. Εγώ και τώρα δημοσιαβεύει, αλλά θα επικοινωνήσω και με τον κύριο Μουσούτα και με τον κύριο Θεμιστοκλέους και την απάντηση, Στέλιο, θα την έχεις σε λίγες μέρες. Είμαι σίγουρη ότι όχι στο Στέλιο Καζαντζίδη δεν λέει κανένας. Γιατί όχι, δεν μ' αρέσει η παρανομία, δεν θέλω να γίνω εξαίρεση. Θα κάνουμε παρανομία, θα πάρουμε την άδεια. Τυχαίνει καμιά φορά και κάθομαι κάπου σε μια ουρά και μου λέει ο διευθυντής ή ο ταμείας, περάστε κύριε Καζαντζίδης. Λέω όχι, γιατί να περάσω δηλαδή. Γιατί να υποτιμήσω τους ανθρώπους που είναι μπροστά μου και να περάσω εγώ. Είναι ντροπή. Και κάθομαι και περιμένω τη σειρά μου. Θέλω να πω ότι είμαι νομοταγής και δεν θέλω να παρανομήσει κανένας μα κανένας προς χάριν μου. Θέλω αν γίνεται. Αν γίνεται θα ήθελα να περάσω το υπόλοιπο της ζωής μου στην Κύπρο. Είναι το πρώτο μέρος που έζησε η μητέρα μου όταν εξορίστηκε από την Τουρκία. Εκεί κάθισε νομίζω δύο μισή χρόνια. Στη Λάρνακα, ναι, στη Λευκοσία. Στη Λευκοσία. Υπήρχε ένα καπνεργοστάσιο τότε, 22, 23, 22. Και δούλεψε εκεί δύο μισή χρόνια και μετά ήρθε εδώ στην Ελλάδα. Και τι σου λέγε για αυτά τα δύο χρόνια στην Κύπρο, Στέλιο? Ότι πέρασε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Της άρεσε πολύ. Και μερικές φορές μου το σφύραγε έτσι για να... Στο τραπέζι που καθόμαστε και τρώγαμε το μεσημέρι, λέω μια της πολύ προσωπική στιγμή του Στέλιου τώρα, φίλοι ακροατές, ήρθε η κουβέντα στη μάνα, την κυρία Γεστημανή, και έσκυψε έτσι το κεφάλι με συγκίνηση και με ανάμνηση για την κυρία Γεστημανή. «Αχ, το κορίτσι μου», είπε Στέλιο. Ναι, ναι. «Σου λείπει η μάνα σου». Νομίζω πως όταν χάνεις αγαπημένο σου πρόσωπο και δει μάνα, δεν ξεχνιέται η μάνα. Τι να λέμε τώρα, υπάρχει πιο πολύτιμο αγαθό στον κόσμο από τη μάνα? Ήταν το κορίτσι σου, το κορίτσι της ζωής. Ήταν η φιλινάδα μου, η μάνα μου, η γυναίκα μου, όλα μου, όλα μου. Την άκουγα και όποτε την άκουγα και πάντα την άκουγα, δεν έχασα ποτέ, ποτέ μα ποτέ. Είπες και τόσα τραγούδια για τη μάνα. Βέβαια, βέβαια. Βρήκαν όλοι αυτοί οι κύριοι που βγαίνουν τώρα και με βρίζουν, βρήκαν φαΐ στο λαιμό μου, ότι είμαι ο καταλληλότερος να πω τη λέξη μάνα, και τους έκανα τη χάρη και τους έλεγα και μάνες και ξενιτιές και φυλακές και αδικίες και ένα σωρό θέματα. Νομίζω δεν υπάρχει θέματα. Έλεγε τις άλλες
καλή της ώρα, ισότια ητσότου αυτή η μεγάλη στιχουργός, έχει εξαντλήσει αυτό το παιδί, παιδί με λέει ακόμα, όλα τα θέματα. Δεν υπάρχει θέμα που δεν το έχει τραγουδήσει. Δεν ξέρω τι να του γράψω. Αυτή τη φωνή, τη φωνάρα, από πού την κληρονόμησε ο Στέλιος? Τραγουδούσατε στο σπίτι, τι θυμάσαι, Στέλιο, από τα παιδικά τα χρόνια? Τραγούδι θυμάμαι από τη γιαγιά μου. Η γιαγιά μου. Νομίζω τα βάσανα που τράβηξα και τραβάω είναι αυτά που κάναν τη φωνή μου τέτοια, να έχει γεμίσει πόνο και να βγάζει αυτή την πίκρα από μέσα της. Γιατί δεν θυμάμαι να γέλασα ποτέ στη ζωή μου αληθινά. Δεν θυμάμαι ποτέ μα ποτέ. Κατοχή, φτώχεια, μιζέρια, φόβη. Πήγαμε στο χωριό, αρρώστιες, ο πατέρας μου είχε έλκος. Γυρίσαμε δελτίο, το ψωμί λίγο, να βγω να βοηθήσω. Ο πατέρας μου δεν ήταν σε θέση να εργαστεί, πέθανε σε λίγο. Είχαμε νεογέννητο μωρό το Στάθη. Βγήκα εγώ σε οικοδομές, τσιγάρα, πουλάγα νερό με στάμνα, πουλάγα κάστανα, σηκωνόμουν. Ποιο παιδί μπορεί να σηκωθεί στις 3 και στις 4 το πρωί να βράζει κάστανα για να πάει να πουλήσει σε σημείο που φεύγαν οι εργάτες με τις βούρτσες στον νόμο για να πάνε να σουβαντήσουν διάφορα σπίτια? Έτσι γινόταν τότε στη Νέα Ιωνία, στη Νικία. Και πήγαινα εκεί, το λέγαμε εργατικό κέντρο. Πήγαινε ο καθένας που ήθελε να πάρει εργάτη να φτιάξει το σπίτι του, με ρεμέτια διάφορα και αυτά. Και εκεί βρίσκαν τον πιτσιρίκο, τον Στελιανό, που καθότανε, τα σκέπαζα τα κάστρα να μην κρυώσουν με τσουβάλι, και ζήγιζα μόνος μου και πούλαγα κάστανα να βοηθήσω τη μανούλα μου να μεγαλώσουμε τον αδελφό μου τον Στάθη. Και σήμερα έχει οικογένεια ο Στάθιος, έχει παιδάκια. Η σχέση με τον αδελφό σου ποια είναι, Στέλιο? Άριστη. Άριστη. Ένα πονεμένο παιδί κι αυτό. Δεν μ' άκουσε, κάπνιζε τσιγάρο και κάπνιζε άσχημα. Την ώρα που ρούφαγε, τα δυο του μάγουλα κόλλαγαν το ένα μετάλλο και του έλεγα, καπνίζει σαν να βγήκες τώρα από φυλακή. Σαν να σου λείψαν τα τσιγάρα. Θα πάθει ζημιά. Θα πάθει ζημιά. Θα πάθει ζημιά. Με βαριόταν να μ' ακούει. Και την έπαθε τη ζημιά. Του έγινε κάποιο bypass. Του κόψανε μοσχεύματα από κάποια σημεία του σώματός του και του προσθέσανε. Μια αρτηρία του εδώ είχε μπουλώσει από νικοτίνη. Γιατί, μαντάμ? Η κυρία Βάσο. Ναι, η κυρία Βάσο. Για να μιλήσουμε για αυτή την τόσο γλυκιά κυρία. Κανονικά έπρεπε από την κυρία Βάσο να πάρω και συνέντευξη και από την κυρία Βάσο. Γιατί είναι τόσο γλυκιά, είναι το δεξί σας χέρι, την παρακολουθώ όλη μέρα τώρα. Κυρία Βάσο, θέλετε να πείτε δύο λόγια? Για come to here, madame, come to here. Θέλω να πει. Ναι, η συνέχεια με το Στέλιο. Είσαι τυχερός, Στέλιο, δίπλα από αυτή τη γυναίκα. Την βλέπω για οτιδήποτε. Ακόμη και όταν χτυπάει το τηλέφωνο και να βοηθήσει και να τρέξει, πάντα είναι δίπλα, σε το δεξί σου χέρι. Εντάξει, κλείνουμε 25 αιτία. Αυτό έλειπε, να μην συμπαρίσταται, ας πούμε, γιατί Γιάννα Λουιζίδου... Πολύ φιλόξενη, πολύ γλυκιά. Γιάννα Λουιζίδου, άλλο να... εντάξει, εσύ, από αυτά που ακούς από τον κόσμο, δεν έχεις δει όμως τι γίνεται στο κτήμα όπου πηγαίνω το καλοκαίρι. Αν θα έρθεις ποτέ και κάτσεις ένα Σαββατοκύριακο, τότε θα καταλάβεις τι σου λέω. Και θα τα πούμε. Θα δεις λαϊκό προσκύνημα, θα δεις ανθρώπους, λες και είχαν τάμα τους να πάνε σε κάποιο μοναστήρι, να πάνε τις λαμπάδες που είχαν τάξει να αφήσουν τα χρυσαφικά τους. Να κλαίνε, να μην μπορούν να μιλήσουν. Εντάξει, όλα αυτά κοιτάει όσο μπορεί, όσο μπορεί να με προστατεύσει, να μπορώ να φάω έτσι δύο μπουκές το μεσημέρι. Η μέρα είναι μεγάλη το καλοκαίρι και οι μεγάλοι άνθρωποι πρέπει να κοιμούνται και λίγο. Να κοιμηθώ καμιά ωρίτσα,
Πηγαίνω μόνος μου και βγάζω το δόλωμα, αυτό το φαγητό που τρώνε τα ψάρια. Δεν αγοράζω ποτέ δόλωμα, μ' αρέσει να το βγάζω μόνος μου. Και σε αυτή μου την απασχόληση χρωστάω πάρα πολλά πράγματα, την ευρωστία μου, γιατί η κίνηση είναι αυτή που δίνει ζωντάνια στον άνθρωπο, κακά τα ψέματα. Η κίνηση είναι ό,τι σημαντικότερο υπάρχει στον άνθρωπο. Κάποτε, όταν δούλευα εδώ πιο κάτω στην παραλία Μοσχάτου, του Κουλουριώτη, ένας ήταν, τι να σου πω, κίτρινος, χάλι μαύρο, είχε καμπουριάνι και αυτά. Του λέω, Χριστιανέ μου, τι έχεις? Μου λέει, κύριε Στέλιο, δεν ξέρω τι έχω. Δεν ξέρω τι έχω, μου λέει. Μήπως έχω τον έξω από εδώ και αυτά. Του πήγαινε εξεταστής, αυτά βρίσκονται. Εν τέλει πήγε ο άνθρωπος και μου ήρθε μετά δύο μέρες. Ναι, μου είπαν, δεν έχω τίποτα. Του λέω, έχεις κήπο σπίτι σου? Μου λέει, έχω, σε μονοκατοικία είμαι. Του λέω, πήγαινε πάρε αύριο ένα πατόφτιαρο αυτά τα μυτερά και άρχισε να τον σκαλίζεις τον κήπο σου, να γυρίζεις το χώμα συνέχεια, μην σταματάς καθόλου. Και έλα μετά από ένα μήνα να τα ξαναπούμε. Μου φύλαγε τα πόδια. Έγινε μου καλά. Φύλαγε τα πόδια, ναι. Μου λέει, μέσωσες. Μέσωσες την κυριολεξία, μου λέει, έγινε άνθρωπος. Άρχισε, λειτουργεί το μυαλό μου. Έχω διάθεση για φαγητό, για ύπνο. Υδρώνω, κουράζομαι και αυτά. Η κίνηση, η κίνηση. Αυτό είναι που με κρατάει και εμένα στη ζωή όλα αυτά τα χρόνια και μπορώ και τραγουδάω. Πάνω απ' όλα είναι η αγάπη του κόσμου, αλλά μετά η κίνηση όπου κινούμε στο κτήμα όπου είμαι. Ο αφιένας πονάει λίγο εκεί. Ο αφιένας, ναι, πονάει. Αυτό είναι ένα μεγάλο μου παράπονο. Αυτή η αρρώστια δεν είχε δικαίωμα να μπει στο δικό μου οργανισμό μέσα, γιατί το κορμί μου εμένα είναι παιδεμένο, είναι ταλαιπωρημένο. Δεν το άφησα να ξεκουράζεται σε πολυθρόνες και σε γραφεία μέσα. Την πάλεψα τη γη και με πυρούνες και με φτιάρια, με δολώματα, με αλυσίδες, με άγκυρες, με κουπιά, με μηχανές, και δεν έπρεπε εγώ να έχω αυτό το πρόβλημα. Και όποιος έχει τέτοιο πρόβλημα, να τον λυπάστε. Είναι πολύ άσχημη πάθηση το αφιενικό σύνδρομο. Πιάνονται όλα σου αυτά εδώ, δεν έχει επικοινωνία το αίμα, δεν φτάνει στον εγκέφαλο πάνω εδώ και ζαλάδες, έχεις αστάθειες στους βηματισμούς, κακοδιάθετος, δεν κοιμάσαι τη νύχτα, ξυπνάς, υδρώνεις, αλλάζεις, είσαι σε διαρκή άγχος. Είναι πάρα πολύ άσχημη αρρώστια. Μιλάνε για κάτι κολάρα, κάτι ενέσεις, κάτι αυτά, τίποτα, ούτε τα παυσίπονα πιάνουν, ιδιαίτερα όταν αλλάζει ο καιρός. Τίποτα. Η θεραπεία είναι ο φύλακας άγγελος εδώ. Η κυρία Βάσου. Ναι, που η κυρία προσέχει, που σε προσέχει, η κυρία και Βάσου, σε φροντίζει. Πριν τελειώσουμε, αφού ήρθε και η κουβέντα στον Άγιο Κωνσταντίνο και όλο αυτό το προσκύνημα όπως το χαρακτήρισες, και έτσι είναι, θέλω δύο λόγια έτσι σε όλο αυτόν τον κόσμο που με παίρνει και μου λέει θέλουμε να ξεκινήσουμε να πάμε στον Άγιο Κωνσταντίνο να δούμε τον Στέλιο, ή μου κάνουν παράπονα ότι έρχονται και μπορούν να σε δουν, έρχονται, παίρνουν το αεροπλάνο και έρχονται. Κοίταξε, για να, το χειμώνα δεν είμαι. Ένα μήνυμα σε αυτούς το καλοκαίρι. Έχουν έρθει και δεν με βρήκανε, ναι. Ή είμαι μέσα και δεν βγήκανε να τους μιλήσω. Ίσως έρχονται, ρωτάνε αν μπορούν όταν θα έρχονται στον Άγιο Κωνσταντίνο να σε βλέπουν. Κοίταξε, για να, στο σπίτι μου δεν έχω ούτε σκυλιά, ούτε η περίφραξη που έχω είναι τέτοια ντουβάρια ώστε να μη φαίνομαι, ούτε έχω ηλεκτροφόρα σύρματα, ούτε έχω συναγερμούς. Αυτά τα έχουν άλλοι. Άλλοι που έχουν δημιουργήσει εκατομμύρια πολλά από αυτή τη δουλειά και κρύβονται πίσω από συναγερμούς και από σκυλιά, ειδικά εκπαιδευμένα. Ο Καρατζίδης είναι πρόσφορος στον κάθε άνθρωπο που τον πλησιάζει. Σου λέω, ολόκληρο το καλοκαίρι είναι αυτοί οι δύο συμπατριώτες σου. Λυπάμαι για αυτό που έγινε, αλλά άνθρωπος είμαι και εγώ. Το δεν είναι ενοχλητικό κάθε πέντε λεπτά καθημερινά να περνάει ο κόσμος να χτυπάει την πόρτα? Βεβαίως, και οποιονδήποτε. Δυστυχώς δεν έχω προσωπική ζωή εγώ. Από Ευρώπη, από Αυστραλία, από παντού, από παντού. Και έρχονται παιδιά ανάπηρα και μου λένε, σου χρωστάμε τη ζωή μας, μας έδωσες κουράγιο με τα τραγούδια σου, και βλέπεις κάτι παιδιά δύο μέτρα να πούμε και είναι ανάπηρα και δεν μπορούν να μου μιλήσουν. Μπορείς να αρνηθείς αυτά τα παιδιά, να τους πεις
δεν μπορώ να σας δεχτώ, θα φάω αυτή την ώρα ή θα κοιμηθώ. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Έρχονται παιδιά που τα κρατάνε οι γονείς τους από τα χέρια, γιατί τρέμουν ολόκληρα, ας πούμε, και με βλέπουν και κάθονται 5 λεπτά έτσι και κλαίνε. Τι να πω σε αυτόν τον κόσμο, τους πω, όχι. Αυτή η αγάπη του κόσμου, Στέλιο, είναι τόσο μεγάλη. Είπες μια σοφή κουβέντα, είναι τόσο μεγάλη που σκοτώνει. Πώς το αισθάνεσαι? Ναι, ναι. Θέλω να μου, ναι, να μου το συνειδητοποιήσεις. Λένε για ότι η πιο στοργική μάνα στον πλανήτη είναι η αρκούδα. Όσο παράξενο και αν φαίνεται, αυτό το ακαλέσθητο ζωάκι έχει τόση, τέτοιο πόνο μέσα του και τόση αγάπη για το παιδί του, που το σφίγγει τόσο πολύ από την αγάπη που του έχει, που το πνίγει. Έτσι νιώθω κι εγώ, ας πούμε, έτσι. Φοβάμαι πως κάποτε ο κόσμος από την πολύ του αγάπη θα με σκοτώσει. Ειλικρινά το λέω, το φοβάμαι. Και φοβάμαι πιο πολύ τον κυπριακό λαό, γιατί αυτός ο λαός είναι που με αγαπάει περισσότερο. Γλυκό σκότωμα όμως, τέχε. Σίγουρα, σίγουρα. Και σίγουρα. Κάτι τελευταίο, για όλη αυτή την προσφορά σου στους σεισμοπαθείς, πώς έζησες το σεισμό, αλήθεια? Ήσουν στον Άγιο Κωνσταντίνο, δεν ένιωσες? Ναι, ένιωσα, έχουμε ένα τεράστιο δέντρο, ναι, ένα τεράστιο, μια λεύκα χρυσίζουσα, η οποία την φαντάστηκα σε έναν δίσκο να την κρατάει ένα σαράπης με ένα τεράστιο χέρι και να την πηγαίνει όπου ήθελε. Δηλαδή έκανε μια διαδρομή το δέντρο αυτό γύρω στο 1 μέτρο. Από τη σωστή του θέση έφυγε 1 μέτρο αριστερά, δεξιά, πλάγια. Βεβαίως και μας κούνησε ο σεισμός εκεί. Και κατάλαβα από εκεί, γιατί ξέρω καλά από σεισμούς. Ξέρω και παραξέρω, το έχω πει και σε κάποια μου τραγούδια, όχι από σεισμούς, λέω για άλλα πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, ότι θα είχε γίνει ζημιά στην Αθήνα. Παίρνω τηλέφωνο να μάθω για τον αδελφό μου με τα παιδιά του και αυτά, και δεν μπορούσαμε να επικοινωνήσουμε για αρκετές μέρες. Μάθαμε όμως από τις τηλεοράσεις ότι είχε γίνει μεγάλο κακό, πέσαν πολλά σπίτια και δυστυχώς τη φτώχεια. Φτώχεια. Παντού η φτώχεια είναι αυτή που πληρώνει αυτά τα χαμόσπιτα. Τα χαμόσπιτα που τα κολλάνε με λάσπη χωρίς τσιμέντο μέσα και ασβέστη για οικονομία. Τότε λοιπόν σκέφτηκα ότι έχω κάποια αντικείμενα που κατά καιρούς μου στείλαν άνθρωποι που μ' αγαπούν. Και λέω αυτά τα πράγματα κάπου θα πιάσουν τόπο. Και σκέφτηκα να τα δώσω, να βγουν κάποια ποσά, να πιούν από ένα ποτήρι νερό, ας πούμε, από ένα μπουκάλι γάλα, δεν ξέρω, τα παιδιά αυτών που πάθαν τη ζημιά, που είναι μέσα στις σκηνές τώρα και έρχεται ο χειμώνας. Και δυστυχώς από τη μια γράφα... Ποιες ενέργειες έκανες, Στέλιο, για να ακούσουμε, και πού βρίσκεται το θέμα? Υπάρχει... Είναι αντικείμενα προσωπικά σου, είναι αντικείμενα που σου δώσανε, μου δώσανε. Και τάχεις με μεγάλη αξία από ό,τι ακούω. Δεν βαριέσαι, μεγάλη αξία, σχήμα λόγου είναι, ναι, όπως το πάρει ο καθένας. Ναι. Είναι ένα ρολόι χρυσό, για λέγε κύριε Βάσο το όνομά του. Πάλι κύριε Βάσο θα βοηθήσει. Κωνσταντίνα Σερών, ναι. Βασερών. Βασερών τώρα. Είπα... Ναι, τα λέγα. Ναι, είπα Κωνσταντάρα, είπε σήμερα και γελάγανε. Γελάγανε, ναι. Δεν τα ξέρουμε εμείς αυτά, ναι. Αυτό το ρολόι μου το έστειλε ένας καρκινοπαθής, σπουδαίος άνθρωπος. Είναι εστιάτορ στην Αμερική. Και μου λέει, ντρέπομαι για την μικρή μου προσφορά, να πούμε. Χριστιανέ μου, του λέω, σου είπε κανείς ότι είμαι... ότι φοράω τέτοια πράγματα εγώ. Εν πάση περιπτώσει, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και κάποια μέρα, δηλαδή από την ημέρα που το πήρα, ήξερα ότι κάποτε θα το διαθέσω κάπου. Του λέω να είσαι σίγουρος ότι θα πιάσει τόπο αυτό σου το δώρο. Και να που ήρθε η ώρα, να πούμε, και με πολύ χαρά του είπα του ανθρώπου ότι αυτό σου το δώρο κληρώνεται μεθαύριο και θα γίνουν κάποιες πράξεις και θα πάνε για
τον ανθρώπινο πόνο. Έχουμε δύο ρολόγια, το ένα είναι χρυσό, είναι τσέπης, αυτά που βάζανε παλιά στα γυλαίκα τους οι μεγάλοι άνθρωποι, και το άλλο είναι ένα Rolex από τα σπουδαία. Αυτά είναι δώρα της Κατερίνας της Τανίση για τη συνεργασία που κάναμε στο δίσκο Ελεύθερος. Υπάρχει ένα, να μην το πω μετάλλιο, γιατί δεν ταιριάζει αυτή η λέξη σε αυτό το αντικείμενο. Μετάλλια παίρνουν οι αθλητές που φέρουν πρωτιές αθλήματα, επικοντό, σε τρέξιμο και αυτά. Εγώ χρησιμοποίησα το όνομά μου απάνω στη Θεσσαλονίκη, στο Καφτατζόγλιο, και έγινε κάποια εκδήλωση. Μαζεύτηκαν κάποιοι τραγουδιστές και τραγουδίστριες που μ' αγαπούν. Και έγινε μία βραδιά και εισεπράχθησαν κάποια ποσά για να γίνει κάποια πτέρυγα, την ονόμασαν Κέντρο Πόνου των Καρκινοπαθών. Και με τίμησαν με ένα αντικείμενο που είναι χρυσό, ένα πράγμα έτσι. Πότε έγινε αυτό? Κανένας χρόνος πρέπει να είναι. Και αυτό κάποιος κύριος στη Θεσσαλονίκη θέλησε να το ηρωνεύτηκε, ένας που παλαιότερα είχε πει άλλα πάλι. Είπε, και ποιος είναι αυτός που του κάνουν τέτοια τιμή, ας πούμε. Είπαμε, ο Στέλιος έχει πολλούς φίλους και φανατικούς, έχει όμως και εχθρούς. Και μερικά φίλια. Και μερικά φίλια. Το κακό στον κύριο αυτό είναι ότι είναι πόντιος. Αυτό είναι που με πειράζει πιο πολύ, ας πούμε. Και δεν είναι η πρώτη φορά που μου βγαίνει έτσι άσχημα. Και μια άλλη φορά, έτσι όπως ήμασταν και πίναμε καφέ εκεί στο κτήμα, ανοίξαμε τηλεόραση, μια φίλη μας που τη φιλοξενούσαμε, και ακούσαμε ένα υβριολόγιο περίεργο να με βρίζει κάποιος, να πούμε, και δεν βλέπαμε το λόγο. Έγινε σχόλιο με αυτό, έγινε επανάληψη αυτών που είπε, και δικαιώθηκα εγώ, γιατί δεν είχε το δικαίωμα αυτό. Με αποκαλούσε Χόμφρεϊ Μπόγκαρτ, ότι τα τραγούδια μου είναι άνευ ουσίας και σημασίας, ότι είναι τραγούδια που γίνανε στο γόνατο. Είχε απορρίψει όλους αυτούς που ασχολήθηκαν και με το στίχο και με τη μουσική. Δηλαδή το έπαιζε αυτός ότι ήταν πρίτανης των Πριτάνεων, κάποιος Θεοδωρίδης. Και έδειξε πάλι χολή όταν δόθηκε αυτό το αντικείμενο. Λέει, και ποιος είναι αυτός και του κάνετε τέτοια τιμή, να πούμε. Γενικό όμως και λόγω καταγωγής, πόντιος είσαι, αγαπάς, έχεις σχέσεις και πολλούς φίλους. Βέβαια, πονάω τη ράτσα. Είπες και ποντιακά, με το σύμπητη. Τα ποντιακά αλήθεια πώς τα μάθεις? Δεν έζησες στη Μικρά Ασία. Αυτή είναι μια άλλη ιστορία, κοίταξε. Τα ποντιακά τα είχα μέσα μου φυσικά, στο αίμα μου. Μιλούσατε με τη μάνα? Όχι, με τη μαμά μιλούσαμε τουρκικά. Αυτά φέρανε από τα παράλια της Μικράς Ασίας. Ο μπαμπάς δυστυχώς δεν είχε ανθρώπους να μιλήσει αυτά τα λίγα ποντιακά που θυμότανε από την πατρίδα, γιατί ήρθε 20-22 χρονών παιδί. Όμως στην κατοχή ανεβήκαμε στη Μακεδονία και εκεί ήταν το σόι του πατέρα μου. Τους πόντιους ο Βενιζέλος, επειδή είδε πόσο ο Ρωμαλαίος λαός ήταν και είναι, τους πήγανε σε ακριτικά μέρη για να φυλάνε τα σύνορα, για όσους δεν το ξέρουν. Και το 80% των μεταναστών που υπάρχουν έξω είναι πόντιοι. Είναι υπερήφανος λαός, δεν μπήκε να βγάλει μεροκάματο με το στυλό, ούτε με τον πιστολάκι στην κολότσεπη. Προτίμησε την ξενιτιά για να είναι τίμια τα λεφτά που βγάζει. Λοιπόν, γι' αυτό τους πόντιους τους λατρεύω, γιατί είναι μια ράτσα με πολύ πόνο, κυνηγημένη και
Με δύναμη ψυχής. Με δύναμη ψυχής, δημιουργικά στοιχεία, δουλευτάριδες, τίμη. Εντάξει, όχι ότι δεν υπάρχουν και βρώμικοι μέσα, αλλά είναι τόσο μικρό το ποσοστό που για μένα αυτό μετράει. Παντού υπάρχουν καλοί και κακοί, αλλά στη ράτσα μου υπάρχουν πάρα πολύ καλοί και πολύ λίγοι κακοί. Λοιπόν, πήγαμε στο χωριό για να περάσουμε τα κατοχικά χρόνια. Εκεί, από το σόι του πατέρα μου, πήγαμε στα Πλατανάκια. Είναι οι πρόποδες του Μπέλες. Εκεί ήταν το σόι του πατέρα μου. Πρώτα του ξαδέλφια, γιαγιάδες, καλομάνες, νονές, δεξιματές. Αυτά είναι όλα ποντιακά. Λοιπόν, εκεί έμαθα τα ποντιακά σε ηλικία 11 μέχρι 14 χρονών, γιατί κάτσαμε 3 ή 4 χρόνια, 3,5 χρόνια εκεί περίπου. Και αυτά τα ποντιακά χρησιμοποίησα στα τραγούδια μου. Όταν ο Χρύσανθος, ο μεγάλος αυτός βάρδος του ποντιακού τραγουδιού, μου έκανε πρόταση να κάνουμε έναν δίσκο μαζί, τα Ειδόνια του Πόντου, όπου και έγινε, του λέω τα ποντιακά που ήξερα από μικρός τα έχω ξεχάσει. Δεν νομίζω ότι θα μπορέσω να τα καταφέρω, γιατί την ποντιακή διάλεκτο την θεωρώ μια ξένη γλώσσα. Καλύτερα να με βάλετε να μάθω γαλλικά από την αρχή, παρά να μου λέει θα τα μάθεις και θα τραγουδείς. Εγώ, μου λέει, αναλαμβάνω να γίνω δασκαλός σου, λέξη λέξη. Και έτσι και έγινε. Και είπαμε εκείνον τον αριστουργηματικό δίσκο, και ήτανε να μην πάρω φόρας. Μετά είπαμε κι άλλα τραγούδια, πάντα πονεμένα και πάντα κοινωνικά τραγούδια με ανθρωπιά μέσα τους. Μετά ήρθε και το Πατρίδα Μαραέβωσε. Ναι. Ναι. Ναι, το Πατρίδα Μαραέβωσε. Έχουμε το άλλο Χριστέ μ' άλλα είπες ανθρώς και άλλα την εφτάνε και απάν στη γη μικρά μωρά. Έμαθα και ποντιακά εκεί, διαβάσω. Είχε φιλνάδα ποντία πριν με γνωρίσει. Βέβαια, έμενε στην Καλαμαριά. Στην Καλαμαριά. Ναι, μας ένωσε ο σεισμός. Για να ακούσω. Έλα, για να ακούσω. Πώς. Έμενε πώς... σε τσαντήρι, έμενε. Σε τσαντήρι. Όχι, όσο ένωσε την κυρία Βάσο με το Στέλιο τον Καζίνο. Έμενε σε τσαντήρι και μου έκανε το στόπ. Να ακούσω. Να ακούσω. Ο Στέλιο να τα πει. Δεν μιλάει. Δεν μιλάει. Μόνο το Στέλιο θέλει να μιλάει. Για να ακούσω πώς σας ένωσε. Ένα αυτά, δεν είπαμε, ο σεισμός. Δηλαδή. Ένα, ήμασταν σεισμόπληκτοι και δυο. Και τα βρήκαμε. Τα βρήκαμε, κάναμε και επιχειρήσεις απάνω. Είχαμε φτιάξει αυτό το ούζο το υπάρχο. Κάσαμε έτσι μερικά χρονάκια πάνω. Δυστυχώς και εκεί τα σκαθάρια πέσανε στη μέση και με διέλυσαν. Με διέλυσαν. Ήταν μια ωραία δουλειά, μια πάρα πολύ ωραία δουλειά. Αρσενική 100%. Δεν πούλησα κολόνιες ούτε αρώματα. Πούλησα ένα προϊόν που ανταποκρίνεται έτσι σε άρενο πάστοιχια. Υπάρχω. Ναι, υπάρχει. Έχω και στα χέρια μου. Ναι. Βεβαίως. Μπράβο. Και το έχω εκεί στο ραδιόφωνο, δεν το πήρα σπίτι, είναι εκεί στο σταθμό. Εγώ δεν έχω δυστυχώς. Κύριε Βάσο, έχεις κανένα μπουκάλι, δεν έχεις. Έχω. Α, έχεις. Το έχεις καταχωνιάσει κάπου, άργεσαι. Μετά ήρθε και ο δίσκος του αφιέρωμα, αφιερωμένο στην Κύπρο μας. Ναι. Και στους Κύπρους. Ναι. Και τώρα περιμένουμε έναν δίσκο από το Στέλιο στην Κυπριακή διάλεκτα. Θα μάθουμε Κυπριακά, Στέλιο. Α, αυτό το δίσκο θα το βγάλω στην εκκλησία. Σκέφτηκες ποτέ να γυρίσεις για να πεις ένα Κυπριακό τραγούδι? Σου βάζω δύσκολα. Κοίταξε, σε αυτές τις δηλώσεις που έκανα τελευταία με τα τιμαλφή αυτά που αυτό, κάπου ξέφυγε και είπα μια αλήθεια, κάτι με καίει, ας πούμε. Είπα, σταματάω να χαρούν όλοι αυτοί οι κύριοι που χρόνια τώρα προσπαθούν να με βγάλουν από την δισκογραφία, και θα τον κρατήσω το λόγο μου, γιατί τουλάχιστον σε αυτά είμαι συνεπής. Δεν θα ξανατραγουδήσω. Δυστυχώς, λυπάμαι που το λέω, γιατί μπορούσα να τραγουδήσω ακόμα πολλά χρόνια. Είμαι άφθαρτος σαν οργανισμός, δεν έχω κάνει καταχρήσεις, κοιμάμαι, προσέχω τη διαιτά μου, καθαρό αέρα τα καλοκαίρια
και εδώ στην Αθήνα που είμαι αποφεύγω τις κακοτοπιές, δεμένο σε κλειστούς χώρους που καπνίζουν, απαγορεύεται το κάπνισμα κοντά μου και ένα σωρό άλλα πράγματα. Έχω και διάπλαση σωματική ρωμαλαίου ανθρώπου, γιατί κάτι φίλοι που ανθρωπολόγοι με λέγανε, μου είχαν μια επωνυμία έτσι που μου διαφεύγει τώρα, άγρια φύση με λέγανε, άγρια φύση, ότι δεν παίρνω χαμπάρι από τίποτα και είμαι δουλεμένος άνθρωπος και χωράφια δούλεψα στο χωριό. Οι συγγενείς μας κάνανε, μας δώσανε από κάποια μικρά στρεμματάκια, άλλος μισό, άλλος ένα, γιατί η κλήρη εκεί πάνω ήταν πάρα πολύ μικρή και τα εδάφη πετρώδια όλα καλλιεργούσαν καπνά. Ο καπνός είναι η πιο δύσκολη καλλιέργεια. Δεν φτάνει που τους πέταξαν τους πόντιους εκεί στα ακριτικά μέρη και δεν είχαν και χωράφια καλά. Άνυδρα να τα παλεύουν με τα νύχια, να βγάζουν καρπό και μετά να έρχεται ο έμπορας. Πρέπει να το θυμάσαι το τραγούδι αυτό που λέω για τον πόντιο. Ήρθαν οι εμπόροι να παίρνε τσάμπα των καπνών, τον χωρέατε και χειροτούνε στον λογαριασμό. Ήρθαν οι εμπόροι να πάρουν τον καπνό του τσάμπα, το είχε από την αρχή δεδομένο ότι θα τον πάρουν τσάμπα τον καπνό, γιατί έτσι κάνουν οι εμπόροι. Και δεν τον ρωτάνε αυτόν στο λογαριασμό, και αυτός από ντροπή ήταν μέσα στο κρεβάτι, ντρεπόταν γιατί δεν είχε παντελόνι καλό να φορέσει. Το βιώσω αυτόν τον ιδρώτα που έχησε, δεν μπορούσε να τον διεκδικήσει αυτή τη λεπτή στιγμή, ας πούμε, στο καντάρι που λένε. Και έτσι πέρασα τα κατοχικά χρόνια εκεί πέρα, κατεβήκαμε στην Αθήνα, δύο πάλι και εδώ, Σπίρτα Τσιγάρα, και αυτό έγινε τραγούδι από τον Γιώργο τον Μητσάκη. Και πάει λέγοντας. Ποια άλλα τραγούδια σου έρχονται στο μυαλό που έχουν έτσι ιστορία, όπως ανέφερες αυτά τα 2-3 αστέλια. Που βέβαια για κάθε τραγούδι σε ένα είναι και βίωμα, αλλά είναι κάποια τραγούδια που ξεχωρίσαν είτε για την ιστορία, για την αιτία που γραφτήκανε. Νομίζω δεν είναι πολλά. Αυτή που είναι συγκλονιστική και έχω αναμνήσεις πολλές είναι η μάνα, αυτή η σπαρακτική μάνα του Τάκη του Σούκα, που δεν μπορούσα να την πω με τίποτα. Χρειάστηκαν κάποιοι μήνες, ας πούμε, έτσι, για να μπορέσω να την στανιάρω, που λένε, να την φέρω εκεί που ήθελα. Δε, η συγκίνησή μου ήταν πολύ μεγάλη. Ήταν πρόσφατος ο θάνατος της μάνας μου και δεν μπορούσα. Με παίρνανε τα ζουμιά που λένε, τα κλάματα. Όπως σε πήρε το δάκρυ και το κλάμα διαβάζοντας την επιστολή αυτή, ναι, τη Ανάκη και της Άννας. Ναι, μια από τις επιστολές που σου έφερα. Τι είναι αυτό που σε συγκίνησε τόσο πολύ, Στέλιο, όταν το διάβασες? Κοίταξε, όταν διαβάζεις κάτι, καταλαβαίνεις την ψυχή του αλλονού, τον κόσμο που έχει μέσα του. Και λες, υπάρχουν ακόμα με τέτοιες ψυχούλες που έχουν τέτοια χάρη και ομορφιά μέσα τους. Γιατί εδώ οι άνθρωποι έχουν σκληρύνει πάρα πολύ, Γιάννα Λουιζίδου. Εδώ η πολιτεία μας έχει κάνει άγρια σκυλιά. Άγρια σκυλιά. Να κοιτάμε πώς θα ξεφύγει το μάτι σου από τον άλλον για να σε δαγκώσει. Δεν υπάρχει ζωή εδώ. Η Αθήνα έγινε κόλαση. Κρίμα. Λυπάμαι αυτό το ωραίο κομμάτι του πλανήτη. Αυτή η χιλιοτραγουδισμένη πόλη έγινε μαρτυρική. Δεν έμεινε τίποτα. Τον ήλιο τον έχουν κρύψει το νέφος. Η θάλασσα, όπως σου έλεγα και προλίγου, έχει μολυνθεί. Για να φας ψάρια, είπαμε, πρέπει να βουτάς το πυρούνι στο πετρέλαιο. Μου έδειξες ότι είσαι ευαίσθητος όμως και κλαις εύκολα. Πολύ συχνά. Οι άντρες δεν κλαίνε. Κλαίνε και παρακλαίνε. Και κλαίνε αληθινά οι άντρες όταν κλαίνε. Γιατί να μην κλαίνε οι άντρες? Τι είναι, δεν είναι όντα οι άντρες? Και ο πιο δυνατός άνθρωπος, υπάρχουν στιγμές που κλαίει. Μπορείς να μην κλάψεις όταν χάσεις τη μάνα σου, αν είναι δυνατόν. Υπάρχει άλλο πράγμα στον κόσμο, πιο πολύτιμο από τη μάνα. Πού θα κάνουν γνωστό το αίτημά μου και την προσφορά μου και ό,τι γίνει πια, ό,τι λεφτά μαζέψουν και ό,τι πάρουν για αυτούς τους πονεμένους ανθρώπους που τους περιμένουν τα πάνδυνα, γιατί αν δεν έχεις κοιμηθεί σε
πράγματα όπως αυτά που θα κοιμηθούν αυτοί σε λίγο, γιατί όπου να είναι ο χειμώνας στάνει. Δεν μπορώ, του φτωχού τον πόνο εν ολίγης, ο φτωχός τον νιώθει μόνο. Εγώ κοιμήθηκα σε τέτοια βρεμένα σεντόνια και κουβέρτες και παπλώματα. Γι' αυτό θυμάμαι, δεν ξεχνάω, είμαι και το ζώδιό μου τέτοιο. Λένε, οι Παρθένοι λένε, δεν ξεχνάνε ποτέ. Ποτέ. Ποιο τραγούδι να αφιερώσουμε στην Κύπρο πριν τελειώσουμε, Στέλιο? Ζηλεύω τα πουλιά. Γιατί? Γιατί αυτά είναι ελεύθερα και πετάνε και πάνω που θέλουν, όποτε θέλουν. Θα σου δώσω ακόμα ένα φιλί, να μου δώσεις. Να σε ευχαριστήσω για αυτή την όμορφη μέρα. Να σε καλά, μου χάρισες. Να σε καλά. Έτσι να ακουστεί. Σε ευχαριστώ και εγώ. Όπως και στην κυρία Βάσο που είναι δίπλα μου, για να την ευχαριστήσω για αυτή τη φιλοξενία. Ζηλεύω τα πουλιά, κυρίες και κύριοι. Φίλε Αντώνη Πέντοτζη, διάβασα το γράμμα σου και ειλικρινά συγκινήθηκα τόσο που κλαίγαμε και εγώ και μη σου πω ποιος άλλος. Ξέρεις ποιαν έχω δίπλα μου. Αυτή που παρακάλεσες να έρθει να μου δώσει το γράμμα σου. Από το 86 έχουν περάσει 13 χρόνια. Σίγουρα δεν σε θυμάμαι. Μου γράφεις ότι ήρθες στην Πεύκη, στην παλιά μου κατοικία, γιατί τώρα άλλαξα. Ήρθα εδώ στη συνοικία όπου υπάρχει φτωχολογιά. Εκεί ήμουν λιγάκι, πώς τους λέμε αυτούς τους, κυφίνας. Λοιπόν, δεν βρίσκω λόγια να σου πω ειλικρινά. Το γράμμα σου είναι ό,τι πιο σπάνιο έχω διαβάσει. Τα λόγια σου έχουν τόση ποίηση μέσα που θα μπορούσε να γράψεις τραγούδια. Δεν θα σου πω περισσότερα. Εύχομαι σύντομα να ανταμώσουμε, να τα πούμε από κοντά, μια και είναι και σένα διακαή σου πόθος. Σε ευχαριστώ και πάλι και για να δούμε. Πρώτα ο Θεός, θα ακούσει από τη Γιάννα τη Λουιζίδου ένα μου αίτημα, μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Ζητάω κάτι από την κυβέρνηση της Κύπρου, κάτι που εδώ δυστυχώς δεν το κατάφερα. Ίσως μου ανοίξουν οι πόρτες και έρθω και περάσω το υπόλοιπο της ζωής μου και τότε μπορεί να γίνουμε και φίλοι. Σε ευχαριστώ και πάλι.